Καλησπέρα αγαπημένοι μου. Έφτασα από το νέο κόσμο στο Μαρούσι που έχω 6 ώρα το μάθημά μου κάθε Πέμπτη στο Χόλμς. Θέλω να μοιραστώ 3 πράγματα. Το ένα είναι ότι νιώθω μεγάλη ευγνωμοσύνη που έχω και μηχανάκι και αυτοκίνητο στην Αθήνα. Μηχανάκι για να γλιτώνω την κίνηση και δεύτερον αυτοκίνητο για να μπορώ να έρχομαι στη δουλειά μου κάτι τέτοιες δύσκολες μέρες και να μην κινδυνεύω όπως σήμερα. Δεύτερον, βλέποντας τα μηχανάκια, σκεφτόμουν ότι αν όλα αυτά τα παιδιά παίρνανε σήμερα το μηχανάκι τους όπως εγώ, δεν θα έκανα 1,5 ώρα για να φτάσω, αλλά 3 ώρες. Οπότε παιδιά, δώστε τους χώρο. Ξέρω ότι είναι κάποιοι κουραστικοί, κάνουν βλακίες, αλλά δώστε τους χώρο γιατί μας γλιτώνουν κίνηση. Μας γλιτώνω και εγώ κίνηση καθημερινά. Δώστε χώρο στα μηχανάκια, έχετε έτσι στο νου σας. Και το τρίτο είναι ότι υπό όλες τις συνθήκες έχουμε αυτοκίνητα εμείς οι γυμναστές, μηχανάκια, ποδήλατα, μπαίνουμε σε μετρό, υπό όλες τις συνθήκες φτάνουμε on time στο ραντεβού μας. Κλείνουμε ραντεβού από Κηφισιά μέχρι Γλυφάδα και είμαστε on time από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και αυτό γιατί αγαπάμε αυτό που κάνουμε. Στην Ελλάδα του 2025 πρέπει να είσαι τουλάχιστον ήρωας και ηρωίδα για να μπορείς να κάνεις αυτή τη δουλειά και να συντηρείς από αυτήν. Οπότε λοιπόν, αυτό το οποίο θα σε παρακαλούσα είναι δώσε στον εαυτό σου αυτό που χρειάζεται. Φρόντισε τον εαυτό σου. Πήγαινε στο ραντεβού σου. Γυμναστείτε παιδιά. Έχουμε φτάσει εμείς που ζούμε υπό αυτές τις συνθήκες. Βγαίνουμε έξω, τρέχουμε με βροχή. Προσπαθούμε να παρακαλέσουμε εσάς να γυμναστείτε, να τραφείτε σωστά, να φροντίσετε τον εαυτό σας. Μοιαστείτε εσείς για σας, γιατί εμείς νοιαζόμαστε περισσότερο για σας. Βοηθήστε μας για να σας βοηθήσουμε παιδιά. Οπότε, πέρα από το αυτοκίνητο και το μηχανάκι, πέρα από όλα αυτά τα οποία έχουμε για να πάμε όπου είναι να πάμε, πηγαίνετε κιόλας. Τέρμα οι δικαιολογίες. Τέρμα οι αντιστάσεις. Κάντε αυτό που χρειάζεστε για σας. Αγάπη πολύ.